Συνεχίζουμε την περιήγησή μας στο Βιετνάμ. Είμαι εγώ, η Νιώ, ο Λουκ και η Γουίν. Με δύο μηχανάκια. Και κοιτάξτε που βρισκόμαστε τώρα. Πού είμαστε? Πού είμαστε? Πού είμαστε? Και πάμε εκεί. Where? In these rocks. Ούτε ξέρω που έχουμε σταματήσει, με έχουν φέρει εδώ. Στη μέση του πουθενά, κοιτάξτε που βρισκόμαστε. Τα βουνά πίσω. Κοίτα τι τραβάει ο σκύλος. Είναι τυχερός που ζει στο Βιετνάμ, τρώνε ακόμα σκυλιά. Λοιπόν, έμαθα μερικές πληροφορίες. Εδώ μέσα είναι μια σπηλιά που ζούσαν Βιετκόνγκ στον πόλεμο. Θα δούμε και πλάνα από μέσα. Μπήκαμε λοιπόν εδώ, στην είσοδο. Και μπικανάκια έχει μπαίνω μέσα εδώ. Ωραία, Confito from the raw, you know. 5 Americans. Yes? Yes. What? What In happened? cage. This skin cage. This cave. Yes. The confito. Not Vietnamese because we. Λοιπόν, here, εδώ ήταν νοσοκομείο λοιπόν. Σχέδιο. Εδώ ήταν ένα νοσοκομείο, yes, I see. Look the fish. Στον πόλεμο του Βιετνάμ. Φανταστείτε τι γινόταν εδώ πέρα. Ακούτε τις νυχτερίδες. Περπατάμε σε μια γέφυρα ξύλινη, η οποία είναι πολύ επικίνδυνη. Nhà này tượng đá Dạ này mà. là nó tượng trưng Cô- cái đầu con chim của mày. Rồi đây cái mỏ nó nhọn ra nè, cái mỏ nó nhẹ bậm chứ nó có con mắt. Κοιτάξτε που με βάζουν να περπατάω ρε παιδιά. Πού μπήκαμε τώρα? Okay, fine. I go back. Let's go. Wait. Cái gì thì nãy nó nói như đừng có làm ấy. Nè. Darling, careful with the mood here. Yeah, but you have a shield. I don't have a shield. No, I don't want this boy. Αυτή είναι εμπειρία παιδιά. Όχι αυτά που σας δείχνουν τα κανάλια. Αυτά που δεν έχετε δει στα άλλα κανάλια. Ποτέ μην έρθετε με παντόφλες εδώ, όπως έκανα εγώ. Αν το βρείτε ποτέ. Βέβαια αυτό το σημείο. Κοιτάξτε οι ρίζες των δέντρων που έχουν φτάσει εδώ μέσα. Και This one πάνε open the πάρα κάτω mountain. ακόμα. Go right out here. Yes. Go read the water. Και βγαίνουμε έξω παιδιά. Επιτέλους. Κοιτάξτε. Here. Βάλουμε μια άλλη φωτογραφία εδώ. Βγαίνοντας από τη σπηλιά παιδιά. Αντικρίζουμε τη ζούγκλα. Κοιτάξτε που βγήκαμε. Παντόφλες φοράω. Πού πάω εγώ μέσα στη ζούγκλα της Καμπότζης? Όχι, Βιετνάμ. No Καμπότζη. Βιετνάμ. Mushroom here. Around here. Much of the bomb here. Mushroom here, mushroom. Much bomb. Much bomb here. Όπως κατάλαβε. Σπουτάνας έγινε εδώ πέρα από τις βόμβες. Συγγνώμη κιόλας. Chiều mênh mang trong màn sương, gió vờn mây buông vai tóc ai. Em ngất ngây, anh đắm say người yêu dấu. Tình yêu ta cao vời bay, gần bên anh em đâu nào hay. Phút giây này anh đã không dành cho mình em. Người yêu ơi sao anh vội quên, Em đã quên những giây
giây phút êm đềm. Từng chiều anh nơi hẹn xưa nghe lòng tê tái. Kia dòng sông sao không ngừng trôi, sông hỡi sông xin cho nhắn đôi lời. Rằng anh đây đang chờ mong nước cuốn trôi tháng ngày. Một đêm mơ em gặp anh, phút thân tiên ơi sao chóng qua. Em đã xa câu thiết tha giờ phôi pha theo ngàn phương. Μόσο λέγεται αυτό το βουνό που από κάτω έχει τη σπηλιά που τη χρησιμοποιούσαν στον πόλεμο για νοσοκομείο. Μόσο. Mosò. Οκ. Ok. Bye bye. Yeah.